Έλα, αυτό είναι το σπίτι. Σου έφερες το τετράδιο. Πώς θα κάνουμε τις ερωτήσεις? Ποιο τετράδιο? Εντάξει, θα τις θυμόμαστε λογικά. Μάλλον. Τέλος πάντων, χτυπάμε. Η πόρτα είναι ανοιχτή. Γεια σου μικρέ, είναι η μαμά σου εδώ? Τι ρωτάς, κάτσε λίγο, μη μιλάς. Γεια σου, είμαστε από μια εταιρεία, πουλάμε μπισκότα και θέλουμε βοήθεια από κάποιους γείτονές μας εδώ και ψάχναμε τη μητέρα σου για να μας πει τη γνώμη της και ξέρεις, μήπως είναι εδώ? Wow, λες και απάντησες κάτι άλλο. Η μαμά μου δεν με αφήνει να μιλάω σε ξένους. Όχι, δεν είμαστε Μπράβο σου. Τα κατάφερες πάλι. Οπότε, τι κάνουμε τώρα? Δεν ξέρω. Πάντως αυτό νομίζω ήταν το τελευταίο σπίτι που είχαμε για σήμερα. Και νομίζω για πάντα. Δεν νομίζω θα ξαναδουλέψω για μπισκότα. Βέβαια, έχω μια ιδέα. Για να το λες έτσι, μαλακία θα είναι. Πρέπει όμως να ρωτήσω. Τι έχεις στο μυαλό σου? Θυμάσαι τι θέλαμε να γίνουμε πιο μικροί? Όχι αυτό, δεν αποκλείεται, όχι αυτό. Είναι αυτό που θέλαμε να γίνουμε πιο μικροί. Όταν ήμασταν 4, ξέρω εγώ. Δεν ξέραμε τι λέγαμε, πίστεψέ με. Έχουμε δημοσιογράφος, δικηγόροι, έλα μπορούμε. Λέγαμε να γίνουμε κλέφτες παλιά. Λοιπόν, δεν έχουμε σκεφτεί. Σκέψου και εσύ κάτι θα βρούμε. Δεν μπορώ να περιμένω μέχρι τα 20 μου για να βρω δουλειά. Κάτι που να μπορούμε να κάνουμε μαζί. Ξέρεις, σαν συνεργάτες. Κοίτα, δεν ξέρω τι λες εσύ. Πάντως εγώ λέω να γίνουμε κάτι εύκολο, να κάνουμε κάτι εύκολο, ξέρεις. Πάντως σίγουρα όχι να κόβουμε μαλλιά ή να είμαστε σκουπιδιάριδες. Θέλουμε κάτι που να μας κάνει διάσημους. Βρήκα μια πέτρα συνήθιστη. Είναι χρυσή. Θα τη στείλω φωτογραφία στη μάνα μου. Μισό. Ωραία. Την έστειλα. Λοιπόν και... Μισό, περίμενε. Έλα εδώ. Το βλέπεις αυτό? Η μάνα μου λέει ότι αυτή η πέτρα αξίζει 10.000 ευρώ. Ναι, καλά. Πίστεψέ το. Τέλος πάντων, νομίζω πρέπει να πάμε στο μέρος μας. Νυχτώνει. Και μην το πιστεύεις αυτό. Δεν είμαστε κανένας παππούς να το πιστέψουμε. Όχι, αυτό είναι όντως αληθινό. Πάρα πολύ αληθινό. Μπορούμε να βγάλουμε λεφτά. Αυτό που πάντα θέλαμε να κάνουμε. Όχι, αυτό που ήθελες εσύ να κάνουμε. Εγώ απλά ήθελα να πιάσω μια δουλειά μαζί σου, ξέρεις. Απλά, έστω σαν χόμπι. Εσύ πάντα ήθελες να βγάλεις λεφτά. Ήθελες να γίνεις μεγάλο επιχειρηματίας. Ξέρεις, ας μαζεύαμε λεφτά. Πες μου τι θα τα έκανες.
μόνο τον εαυτό σου κοιτάζεις. Γιατί τα λες όλα αυτά, τι συμβαίνει τελευταία? Εγώ εγωιστής. Ποιος μιλάει? Κοίτα φίλε, ποτέ δεν σου ζήτησα να το κάνουμε αυτό. Εσύ μόνος σου μου είπες μια μέρα γιατί δεν πάμε να κάνουμε ένα χόμπι και να μαζεύουμε στο 5 ευρώ. Και σου είπα ναι. Από τότε ένιωσα ότι συνδεόμαστε πιο πολύ. Αλλά όχι, τελικά το κάνεις μόνο για τα λεφτά. Πάμε να κοιμηθούμε. Είναι αργά. Όχι, όχι. Εγώ δεν πάω πουθενά μαζί σου. Παρακαλώ. Αλήθεια. Εσύ είσαι? Ναι, εγώ είμαι, ναι, ποιος άλλος να είναι? Κοίτα, τσακωθήκαμε χθες, αλλά τι έγινε? Μπορείς να σκάσεις λίγο και απλά να έρθεις να βοηθήσεις? Τι είσαι? Είμαι 2 τετράγωνα παραπάνω. Μπορείς να έρθεις, τελείωνε. Τι είναι αυτό που ακούω? Πυροβολισμοί? Τι έγινε? Άσε τις πολλές ερωτήσεις. Θυμάσαι αυτό που λέγαμε για τα 10.000 ευρώ? Ναι, το θυμάμαι. Τι είναι αυτό? Έμπλεξα με αυτό, νομίζουν τα έκλεψα, ενώ δεν το έκανα. Τι να σου πω, πού είσαι τώρα? 2 τετράγωνα παραπάνω είμαι, Έλα βοήθα λίγο, σε παρακαλώ. Τι κάνω? Ναι, γεια σας, αστυνομία. Για παραγγελία πίτσας, πατήστε το 1. Για να δείτε το καιρό, πατήστε το 2. Για να φάτε Έχει και από εκεί έξω. Με τρόμαξες. Πού να ξέρω εγώ τι έχει έξω, εγώ από εκεί ήρθα. Κοίτα, δεν ξέρω τι έχουν πάθει αυτοί οι τύποι, αλλά νομίζουν πως εγώ έκλειψα τα 10.000 ευρώ. Τι θα κάνω? Πήρα την αστυνομία και δεν απάντησε, αλλά λογικά θα δει το σήμα μου και θα έρθουνε. Κοίτα, τώρα δεν πρέπει να ερχονόμαστε, αλλά πρέπει να φύγουμε τώρα από αυτή τη μεριά. Έλα, τελείωνε. Ναι, αλλά... Κάτσε. Φύγανε, δεν είναι εδώ. Ωραία, φύγανε. Και... Ωραία, τώρα βρήκε η αστυνομία. Λοιπόν, μήπως ξέρετε τίποτα για τους ληστές, πώς μοιάζανε? Λοιπόν, ο ένας είχε μαύρα μαλλιά και ο άλλος δεν είχε καθόλου μαλλιά και τον κοροϊδεύα. Ίσως και γι' αυτό ήθελε να με σκοτώσει, όχι μόνο για τα λεφτά. Πάντως ήταν σεξι, ήταν όμορφος. Και ναι, δεν μας νοιάζει αυτά. Μήπως είναι αυτή? Ναι, αυτή είναι. Είναι πολύ όμορφη πάντως, ξαναλέω. Ναι, να σου πω, μην το ξαναπείτε. Ναι, εντάξει, απλά λυσκάστε. Κυρίες και κύριοι, παρουσιάζουμε με μεγάλη μας χαρά τους μεγάλους μας νικητές, όπου κέρδισαν 10 εκατομμύρια ευρώ λόγω που βρήκαν τους μεγάλους ληστές εδώ και 10 χρόνια που τους ψάχναμε. Οπότε, τι κάνουμε τώρα?